Δεν ανοίγουνε πιο πόρτες με το ίδιο το κλειδί.
μέσα για να πει. Ίσως ξανάρθεις πάλι κοντά μου για να ζητήσεις το φθορεώνα μου τι θα βάψεις όταν θα φύγω τότε θα νιώσεις το τι αξίζω. Δεν ανοίγουνε πόρτες με το ίδιο το κλειδί. Δυο καρδιές δεν συμφωνούνε, τρίτος μέσα για να μπει. Δεν ανοίγουνε δυο πόρτες με το ίδιο το κλειδί. Δυο καρδιές δεν συμφωνούνε, τρίτος μέσα για να μπει.